Στον Πέτρο είμαστε. Το Σκίζα και είναι ο τελευταίος. Γεια σου ρε μπανάρι καλλιτέχνη. Ακούτε και τον κόσμο εδώ, το λαό. Είναι και οι τελευταίοι αναπομείναντες. Λοιπόν, και όλα άντε να κάνουμε και μια τραβηξιά πια από τα ράτσα. Μπήκαμε μέσα στην πόλη, είμαστε εδώ. Για να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Πέτρο, πάμε, ναι. Ναι, κανονικά, κάνε την πενταξιά σου. Ο κόσμος είναι από κάτω, σε ταράτσα είμαστε. Βλέπετε εδώ ο Πέτρος ένα ταρατσάκι μικρό που έχει. Σε μια καβατζούλα. Θα κλείσει και τη γιορτή. Θέλουμε να πιστεύουμε θα κλείσει ωραία η γιορτή. Βέβαια. Ορίστε, αυτά είναι. Ωραίος ο Πέτρος, μπράβο, μπράβο, ναι. Μέσα στα σπίτια και δυναμικός. Ας το πατσαβούρι τώρα να με φαίνεται μες στην κάμερα. Τελείωσε η αποστολή. Αυτό είναι, φύγανε τα πουλιά. Με ένα τσακ, μπαμ, ξου, φύγανε, τέλος. Έχουμε και λαλά, απ' όλα έχουμε. Θα κλείσει, λέει, πολύ ωραία η γιορτή. Μας το έχει υποσχεθεί. Θα σας κάνω, λέει, πολύ καλή πεταξιά. Αν και σε ταράτσα. Ναι, ναι, ναι. Βλέπετε εδώ τι ωραία που φεύγουν τα πουλιά, τι ωραίο βηματισμό έχουν. Μπράβο ρε Πέτρο, ναι. Και όταν έρχονται ταμπέλες. Ναι, είναι ταμπέλες, όντως. Ναι. Ναι, το λένε ήρωα γιατί πετάει από την ταράτσα. Και το έχουν κάνει και πολύ πόλεμο εδώ γύρω-γύρω. Μπράβο ρε Πέτρο, μπράβο. Έκανε πολύ ωραίο ξεκίνημα. Άπνοια έχει και εδώ, πλήρη άπνοια. Παρόλο που ο καιρός δεν βοηθάει για τέτοια περιστέρια, τα πουλιά βγάζουν ωραία προγράμματα. Ορίστε, να, εδώ έχουμε και λαλά. Και πάνω και κάτω και έχουμε και μακρινά. Για κάτσε να ανοίξουμε το πλάνο. Αυτό τι είναι? Είναι ένα σπρουδερό, βλέπω. Να το, ένα σπρουδερό. Έχει φύγει πολύ πίσω αυτός. Σαξάρι είναι αυτό, Μέτρο, ή σουλούπι? Ένα σαξάνιο. Ένα έχει, αλλά το φουκαριάρικο μέσα είναι ασπρίλα, δεν φαίνεται. Τέλος πάντων, πάμε τώρα στα τζινιά, είναι η τιμητική του σήμερα. Τελείως από πάνω μας. Ωραίος ο Πέτρος. Να και άλλο ένα τζινί που έρχεται και αυτό είναι το πρώτο που έχει φύγει πολύ μέσα. Μπράβο ρε Πέτρο, μπράβο. Εκεί έχει πάει ακριβώς. Στη μέση είναι τα πουλιά. Με πλήρη άπνοια, παραλαμβάνω. Και πετάνε έτσι, σε αυτό το στυλ. Να μια διαδούλα. Μ' αρέσουν οι διαδούλες πολύ. Α! Μ' ακούσανε και σπάσανε. Πήγε ένα δεξιά, ένα αριστερά. Αρχίζουν και χάνονται τα πουλιά, πάνε, παίρνουν μπόι. Ένα-ένα. Πόντο-πόντο. Πού το θυμήθηκα αυτό παλιό, Αυτό είναι του Άκη, το έχω κλέψει. Λεύω κιόλας. Δεν είναι όλα δικά μου, Μας ζητάει και πνευματικά δικαιώματα ο Άκης. Λοιπόν. Εδώ τώρα, μάλιστα, με το zoom τα βλέπουμε. Και εκεί είναι το πραγματικό ύψος. Φύγαν τα πουλιά, έχουν φύγει. Τα χάσαμε τελείως. Να. Και έχουν σκορπίσει πάρα πολύ. Να, έτσι, εδώ βλέπουμε. Εδώ έπιασα τώρα, έπιασα. Κατά τύχη θα πιάσα τώρα. Δεν φυσάει, έχει πλήρη άπνοια γι' αυτό. Πρώτη φορά λέει του μείναν από πάνω. Συνήθως φεύγουν αυτά. Ναι, βλέπω, εντάξει. Πάντως γενικά είναι από πάνω τα περιστεριά σου. Δεν έχει αέρα και ψάχνουν να βρουν τον καιρό ψηλά, πολύ ψηλά. Για κάτσε να πάμε λίγο. Τώρα αλλάξαμε μεριά, ήρθαμε από την πίσω μεριά. Γιατί έχουμε ένα κολοδιόροφο εκεί από πίσω μας στην πλάτη.
Και τα πουλιά φύγανε από εκεί πίσω, να τα βλέπετε. Βγαλμένα όμως, σκνίπες. Να χάνονται. Κάτσε να δω και μερικά ακριβώς από πάνω μας. Πάνε και οι τελευταίες τραβηξίες, να δες. Να τα. 1-1. Και μια διαδούλα. Να την έπιασα, τη ζουμάρω. Α, και αυτή η εξαφανιζόλη. Ωραία, πώς εξαφανίζονται τα πουλιά. Βλέπετε πώς τα παίρνει η ασπρίλα πάνω. Αυτό είναι, πάει. Έλα Πέτρο, ξεκίνα την επιστροφή. Δεν βλέπουμε τίποτα, τα έκανε στάχτη ο Πέτρος. Και σε ταράτσα πάνω, σε πλάκα. Μπράβο ρε Πέτρο. Θα έρθουνε. Για να δούμε, για να δούμε. Βέβαια τώρα είναι δύσκολο να το πιάσω το πεσό γιατί έχουν πάει πίσω πλάτη. Δηλαδή δεν είναι εδώ. Θα δούμε και είναι και δεν μπορώ να πάω και πιο μέσα γιατί θα εμποδίσω τα πουλιά. Ναι, βάλανε. Μπράβο ρε Πέτρο. Ναι ρε φίλε, όλα έχουν βάλει. Να τα ρε. Από πού έρχονται. Θα τα τρομάζω. Όπα, θα τα τρομάζω. Δεν μπορώ να. Όλα έρχονται. Δεν μπορώ να τραβήξω. Ό,τι μπορέσουμε θα πιάσουμε. Μπράβο ρε Πέτρο, μπράβο. Το πρώτο κοπάδι ήρθε. Να έχουμε αυτό εδώ πέρα το κολοκτήριο. Να δω, είναι το ντουβάρι εδώ. Να. Στο μισό μέτρο είναι. Και τα πουλιά έρχονται από εκεί, πήγανε τα ρημάδια από εκεί. Από πάνω μας είναι τώρα. Έχουν βάλει, έρχονται όμως. Δεν μπορώ, χτυπάει η κάμερα πίσω. Κρίμα και έρχονται πολύ καλά τα περιστεριά. Α. Συνέχεια έχουν βάλει. Έχουν βάλει και έρχονται συνέχεια. Α, κι άλλος τώρα. Έρχεται να πέφτουν στο κολοκτήριο. Να το... Τα βλέπετε. Πέφτουν από πίσω. Ναι. Μαζεύονται συνέχεια. Μπράβο ρε. Έχουν φτάσει, κάτι λίγα έχουν μείνει πάνω. Τώρα θα προσπαθήσουμε να τραβήξουμε. Είναι πολύ περιορισμένος ο χώρος. Βλέπετε εδώ, κοιτάξτε τι γίνεται. Έχει μια τερατσούλα 1,5 μέτρο. Ναι, άστο, εντάξει, θα είναι 2-3 ακόμα πάνω. Για φύγε τώρα από εκεί. Άστο, μην τα βγάζεις έξω, θα μπει μέσα, δεν φεύγει. Τώρα έχει την αγωνία και αυτός θέλει να μαζέψει τα περιστέρια. Βάλ' το μέσα, βάλ' το. Θα τραβήξουμε και αυτά λίγο μέσα. Άμα έρθει κανένα, πες μου να φύγω και θα με κόψει εδώ πούμε, έτσι. Λοιπόν. Αν και τα πιο πολλά έχουν έρθει. Αυτά εδώ ήταν τα περιστέρια του Πέτρου. Πολύ θεαματικά. Και βγάλανε και πάρα πολύ καλό πρόγραμμα, το είδατε. Και επαναλαμβάνω, είναι ο πιο αδικημένος από θέμα μεριάς, έτσι. Θα έχεις ένα καμαράκι μικρό, πάνω, σε μια καβάτζα και μετά από εκεί από την τρύπα άνθρωπος περιστέρια. Και τα κουμασάκια πείτε δεν θα έχει έτσι μικρά, γιατί δεν τον εφτάνει ο χώρος. Να βλέπετε, αυτό είναι το κουμασάκι όλο. Ωραίο, πεντακάθαρο, νοικοκύρης, πολύ ωραίος ο Πέτρος. Βλέπετε. Εδώ είναι. Και εδώ είναι τα περιστέρια του. 3 λείπουν ακόμα, έρχονται τώρα, αλλά πρέπει να φύγουμε. Αυτά εδώ είναι εκείνη του Πέτρου τα πουλιά. Θα κλείσει και την γιορτή ο φίλος μας εδώ ο Πέτρος. Τα είδαμε όλα σήμερα. Είδαμε αέρα υπερβολικό, είδαμε άπνοιες, είδαμε τα πάντα, είδαμε καλό καιρό. Και κλείσαμε και κάπως ιδιότροπα, επάνω σε ταράτσα, δεν το περιμέναμε αυτό. Με αυτό να δω το ωραίο το τσιμιχάρι. Πίσω την περιγραφή των περιστεριών. Ναι, άστα. Λοιπόν Πέτρο, συγχαρητήρια, εσύ έκλεισες την γιορτή. Άνοιξε πολύ ωραία και εσύ την έκλεισες πάλι πολύ ωραία. Και το ευχάριστο είπα, η έκπληξη ήσουν εσύ που έκλεισες την γιορτή επάνω σε μια ταράτσα.
Και ξέρεις, εμάς η ταράτσα μας γεμίζει πιο πολύ. Παταράκι. Ναι, τι ταράτσα, είναι σε ένα παταράκι, μέσα στην πόλη, με σπίτια. Και ο κόσμος είδε τι θεαματικά και τι ωραία περιστρία πέταξες. Και είχαμε και αυτό εδώ πέρα, εδώ, το κέρατο εδώ δίπλα μας, τέλος πάντων. Και πήγανε και από εκεί τα περιστρία, είδες, ήταν βαλτά. Λοιπόν, από μένα συγχαρητήρια και σε όλο το σύλλογο. Για το 2014 ο Βόλος πήγε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, Πέτρο, Να είσαι καλά. γεια χαρά φίλε μου, γεια. Να είσαι καλά, ευχαριστώ.